Θα ξεκινήσουμε με μια σκιαγράφηση του προφίλ των εταιριών που μας απάντησαν. Πάμε στη δραστηριοποίηση που είναι πολύ κοντά στην ελληνική πραγματικότητα. Οι περισσότερες εταιρείες είδαν ότι ασχολούνται με εμπόριο, παροχή υπηρεσιών, κατασκευές, μεταποίηση πρώτων υλών, ενώ οι υπόλοιπες κατηγορίες έλαβαν πολύ μικρότερα ποσοστά. Η νομική τους μορφή φαίνεται σε αυτό το διάγραμμα Β. Οι περισσότερες ήταν ανώνυμες εταιρείες, ενώ και οι αμέσως επόμενες ήταν ομόρυθμες εταιρείες. Στη συνέχεια θα δούμε ένα γραφτόγραμμα το οποίο αφορά τον αριθμό εργαζομένων ανά επιχείρηση. Με πράσινο βλέπουμε τους μόνιμους εργαζομένους, τους μόνιμους απασχόλησης. Σε ένα ποσοστό περίπου 80% οι επιχειρήσεις που μας απάντησαν είχαν από 1 έως 50 εργαζομένους, χωρισμένους περίπου εισάξια στις τρεις κατηγορίες, ενώ καλό είναι να συμπληρωθεί ότι ένα περίπου 15% είχε πάνω από 50 εργαζομένους μόνιμης απασχόλησης. Στους υπαλλήλους μερικής απασχόλησης τα πράγματα είναι πολύ πιο ξεκάθαρα. Περίπου οι μισές εταιρείες που μας απάντησαν είχαν από 1 έως 3 μερικής απασχόλησης. Το επόμενο γραφτόγραμμα που αφορά το ποσοστό εκπαιδευτικής κατάρτισης χρησιμοποιεί δεδομένα από 4 διαφορετικές ερωτήσεις για να μας δείξει, για να ολοκληρώσει τη σκιαγράφηση του προφίλ των εταιριών. Με το πράσινο βλέπουμε τους πτυχιούχους. Στην πρώτη κατηγορία φαίνεται ότι περίπου το 45% των εταιριών που μας απάντησαν δεν είχαν πάνω από 10% πτυχιούχων στο σύνολο των υπαλλήλων τους. Με το πορτοκαλί βλέπουμε αυτούς που έχουν μεταπτυχιακό, βλέπουμε το ποσοστό εκτοξεύεται στα 75% των εταιριών και σημαίνει ότι το 75% των εταιριών που μας απάντησαν δεν είχαν πάνω από 10% υπαλλήλους με μεταπτυχιακό. Αξίζει να σημειωθεί ότι τα ποσοστά που εμφανίζονται στο 50% και στο 100% προέκυψαν κυρίως από εταιρείες οι οποίες είχαν 1, 2 ή 4 υπαλλήλους. Συνεχίζουμε με το επίπεδο μεταφοράς τεχνολογίας. Ο πράσινος δακτύλιος αντιπροσωπεύει αυτούς που γνωρίζουν και χρησιμοποιούν τη μεταφορά τεχνολογίας, ενώ ο πορτοκαλί δακτύλιος αντιπροσωπεύει αυτούς που δεν γνωρίζουν και δεν χρησιμοποιούν τη μεταφορά τεχνολογίας. Το ποσοστό είναι αρκετά μεγάλο. Αυτό βέβαια συμβαίνει γιατί, αν σκεφτεί κανείς ότι μαζί με την επιστολή που στέλναμε επισυνάπταμε με έναν ορισμό της μεταφοράς τεχνολογίας, είναι αρκετά λογικό. Στο διάγραμμα πίτας που εμφανίζεται, βλέπουμε τους μηχανισμούς μεταφοράς τεχνολογίας. Πρώτος έρχονται οι προσωπικές επαφές, η συνεργασία με άλλες εταιρείες είναι δεύτερος, η διεθνής βιβλιογραφία είναι τρίτος και η συνεργασία με ερευνητικό φορέα είναι τέταρτος, ενώ οι υπόλοιποι μηχανισμοί εμφανίζουν πολύ μικρότερα ποσοστά. Στον δακτύλιο που θα δούμε φαίνεται το επίπεδο έρευνας και ανάπτυξης. Ο πορτοκαλί δακτύλιος δείχνει τις εταιρείες που δεν έχουν κέντρο έρευνας και ανάπτυξης, δεν διαθέτουν κέντρο έρευνας και ανάπτυξης, ενώ ο πράσινος δακτύλιος δείχνει τις εταιρείες που διαθέτουν κέντρο έρευνας και ανάπτυξης. Περίπου δηλαδή 1 στους 4 από αυτούς που μας απάντησαν διέθεταν κέντρο έρευνας και ανάπτυξης, το οποίο σε ένα ποσοστό περίπου 17% ήταν καθαρά επιδοτούμενο, ενώ ήταν μοιρασμένο σε αυτοχρηματοδοτούμενο και αυτοχρηματοδοτούμενο και επιδοτούμενο. Σε αυτή τη διαφάνεια βλέπουμε τα κανάλια μεταφοράς τεχνολογίας και διαπροσωπικές σχέσεις που είναι και η συνεργασία μεταξύ ανθρώπων έρχεται σε πρώτη θέση, ενώ η εκθέση στα συνέδρια σε δεύτερη και τα αναπτυξιακά προγράμματα σε τρίτη. Τα γραφεία διαμεσολάβησης που περιμέναμε να έχουν πολύ μεγαλύτερο ποσοστό έχουν πάρει μόνο 3%. Στο συγκεκριμένο γραφτόγραμμα θα δούμε τα εμπόδια στην επιτυχία της μεταφοράς τεχνολογίας όπως τα αξιολόγησαν οι εταιρείες που μας απάντησαν. Το ύψος απαιτούμενων δαπανών αξιολογήθηκε ότι επηρεάζει αρκετά τη διαδικασία προσβολή μεταφοράς τεχνολογίας. Τεχνολογία με υψηλά επίπεδα τεχνογνωσίας αξιολογήθηκε ότι επηρεάζει μέτρια προς αρκετά την διαδικασία. Οι νομικοί περιορισμοί επηρεάζουν μέτρια με μία τάση προς το λίγο. Η απουσία κουλτούρας συνεργασίας αξιολογήθηκε από ένα ποσοστό περίπου 28% ότι επηρεάζει μέτρια. Ενώ ένα αξιόλογο επίσης ποσοστό περίπου 23% αξιολογείται ότι επηρεάζει πολύ η απουσία κουλτούρας συνεργασίας στη διαδικασία. Και τέλος, τα εμπόδια επικοινωνίας κρίθηκαν ως το λιγότερο ίσως σημαντικό εμπόδιο, μιας και φαίνεται ότι επηρεάζει μέτρια με μία τάση προς να επηρεάζει λίγο. Στο τελευταίο διάγραμμα, που είναι η ερώτηση κλίμακας Likert, βλέπουμε τα ωφέλη της μεταφοράς τεχνολογίας όπως αυτά αξιολογήθηκαν από τις επιχειρήσεις. Στην ερώτηση αν η μεταφορά τεχνολογίας οδηγεί σε οικονομική ανάπτυξη, οι περισσότεροι συμφώνησαν απόλυτα με ποσοστό 48%.
Στην ερώτηση, εάν η βοήθεια ενός ερευνητικού φορέα είναι πολύτιμη για μια επιχείρηση, ένα πολύ σημαντικό ποσοστό συμφώνησε απόλυτα, 37% περίπου, ενώ ένα ποσοστό 32% κράτησε μια ουδέτερη στάση με την πρόταση ούτε συμφωνώ ούτε διαφωνώ. Στην τελευταία ερώτηση, το αν οι στόχοι της εταιρείας τους επιτεύχθηκαν μέσω της μεταφοράς τεχνολογίας, οι περισσότεροι κράτησαν μια ουδέτερη στάση με μια τάση προς την συμφωνία. Κλείνοντας, θα δούμε κάποια συμπεράσματα που απορρέουν κατευθείαν από τα διαγράμματα που είδαμε. Είδαμε ότι η μεταφορά τεχνολογίας οδηγεί σε οικονομική ανάπτυξη. Οι επιχειρήσεις κρατούν μια επιφυλακτική στάση για την συμβολή ενός ερευνητικού φορέα και αυτό οφείλεται στην απουσία κουλτούρας συνεργασίας και στα υψηλά απαιτούμενα επίπεδα τεχνογνωσίας, που ήταν και τα σημαντικότερα προβλήματα που ανέδειξαν. Χρησιμοποιούν τους οικονομικότερους μηχανισμούς και κανάλια μεταφοράς τεχνολογίας, ενώ θεωρούν ότι το ύψος των απαιτούμενων δαπανών είναι αρκετά μεγάλο. Κάποιες παρατηρήσεις για την πιθανή βελτίωση ίσως της διαδικασίας είναι η καλύτερη ενημέρωση, η βελτίωση του μορφωτικού επίπεδου του προσωπικού που θα βοηθήσει την καλλιέργεια της κουλτούρας συνεργασίας και τα υψηλά επίπεδα τεχνογνωσίας, καθώς και αναπτυξιακά προγράμματα περισσότερα για να βοηθήσει στις χαμηλές απαιτούμενες δαπάνες. Ευχαριστούμε.